Άρα στη τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο κύριος Δευτέρης Καχημάκης από το Πασόκ. Καλημέρα κύριε Καχημάκη. Γεια σας. Καλή σας μέρα, καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές μας. Να είστε καλά. Τι λέτε τώρα εσείς, πού βρισκόμαστε σε σχέση με την υπόθεση αυτή, έχει αλλάξει κάτι σε σχέση με την υπόθεση των τεμπών? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς έχουμε ως πάγιο αίτημα και έχουμε αγωνιστεί σε κάθε φάση αυτής της υπόθεσης το να λάμψει αλήθεια. Έχουμε συμπεριφερθεί με έναν τρόπο θεσμικό, φέρνοντας αν θέλετε και την λαϊκή οργή και το αίτημα για δικαιοσύνη στο Κοινοβούλιο, είτε αυτό αφορά την αίτηση προανακριτικής για τον κύριο Τριαντόπουλο, αλλά και παλιότερα για τον κύριο Καραμαλή, η οποία απορρίφθηκε. Σας θυμίζω σε σχέση με την 717 και τις αποχρώσεις ποινικές ευθύνες σε σχέση με την 717. Από εκεί και πέρα, προφανώς εμπιστευόμαστε δικαιοσύνη. Όμως, δεν μπορούμε να μην κατακρίνουμε και τους χειρισμούς της κυβέρνησης, για παράδειγμα, στο ζήτημα της προανακριτικής, όπου έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το τι ακριβώς θα συμβεί στο Δικαστικό Συμβούλιο και με δεδομένη την αποκλίνουσα άποψη των συνταγματολόγων σε σχέση με τη συνταγματικότητα της σχετικής παραπομπής. Τώρα όμως, επειδή αναφέρθηκε. Εδώ λαθρεμπόριο υπήρξε. Έχετε ακόμη την πεποίθηση, την αίσθηση ότι υπήρξε λαθρεμπόριο και προσπάθεια? Με συγχωρείτε, ποιος από το Πασόκ μίλησε για λαθρεμπόριο? Μόνο αυτό. Ποιος από το Πασόκ μίλησε για λαθρεμπόριο? Μα πώς, με συγχωρείτε, έχετε ονοματίσει τον κύριο Μητσοτάκη ως ενορχιστρωτή της συγκάλυψης. Αν δεν μιλάμε για λαθρεμπόριο, για ποια συγκάλυψη? Μιας πολιτικής συγκάλυψης. Η συγκάλυψη είναι αντικειμενική. Αυτό αλλάζει. Είναι αντικειμενική. Δεν το λέγατε όμως μέχρι πρόσφατα ότι εμείς δεν μιλάμε για ποινική συγκάλυψη, κύριε. Δεν μιλάμε για δολοφόνους. Μιλάμε για πολιτική συγκάλυψη. Δύο λεπτά. Υπάρχει το κομμάτι της πολιτικής συγκάλυψης και υπάρχει το κομμάτι της ποινικής συγκάλυψης, το οποίο είναι αντικειμενικό. Όταν έρχεται. Προφανώς είναι. Όταν έρχεται. Με τον Δράκα και την παρέα του και όλους εκείνους. Έχετε ακούσει τα ντοκουμέντα, κύριε Καχημάκη, το τελευταίο διάστημα? Θα μου επιτρέψετε μισό λεπτό. Γιατί θέλω να αναδείξω την αντικειμενική υπόσταση της συγκάλυψης των πιθανών ποινικών ευθυνών μελών της κυβέρνησης. Όταν έρχεται πόρισμα της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας, το οποίο λέει ότι υπάρχουν αποχρώσεις ενδείξεις για ποινικές ευθύνες του Υπουργού κ. Κώστα Γαχιλέα Καραμαλή. Ως προς τη σύμβαση. Ως προς τη σύμβαση, κύριε Καχημάκη. Με συγχωρείτε, την οποία λέει ως προς την τραγωδία. η οποία σύμφωνα και με την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, αλλά και με το πόρισμα του ΕΟΔΑΣΑΜ, λέει ότι αν υπήρχε 717, είναι σχεδόν βέβαιο ότι δεν θα είχαμε θρηνήσει θύματα. Άρα, εμείς φέραμε το ζήτημα του κύριου Καραμαλή στην Βουλή, είπαμε ότι πρέπει να γίνει προανακριτική και η κυβέρνηση το απέρριψε. Αυτό δεν είναι αντικειμενική συγκάλυψη πιθανών ποινικών ευθυνών? Αυτό το απέρριψε. Και δεν το στέλνει στη δικαιοσύνη. Άρα αυτό είναι λιγμένο. Από εκεί και πέρα, προφανώς θα συνεχίσουμε τον αγώνα προκειμένου να λάμψει αλήθεια. Και θα το συνεχίσουμε όπως κάνουμε με υπευθυνότητα, όπως κάνουμε και μέχρι σήμερα. Την υπόθεση του κυρίου Βερβεσού, πώς τη σχολιάζετε? Που εδώ κατηγορείται ο κύριος Βερβεσός ότι συγκάλυψε ο ίδιος ένα πόρισμα, το απέκρυψε σε σχέση με το περιεχόμενό του, που κατέριπτε όλα αυτά τα ζητήματα. Και λέει ο ίδιος ότι γνώριζε την έκθεση που κατέριπτε τις θεωρίες συνωμοσίας για τα τέμπη, αλλά λέει λόγω της μυστικότητας το κράτησε. Τι λέτε εσείς γι' αυτό? Κοιτάξτε, νομίζω ότι αυτά είναι ζητήματα τα οποία μπορεί να ασχοληθεί ο κύκλος της δικαιοσύνης ευρύτερα, σε ό,τι αφορά και το κομμάτι της δικαιοσύνης αυτής καθ' αυτής, όσο και το κομμάτι των δικηγορικών συλλόγων. Είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να γίνει αντικείμενο πολιτικής αντιπαράθεσης, με δεδομένο ότι δεν. Όχι, αλλά ο ίδιος επιχειρηματολογούσε για το αντίθετο. Ενώ είχε ένα πόρισμα που ήξερε ότι έλεγε κάτι άλλο, ο ίδιος στις δημόσιες τοποθετήσεις του μιλούσε για συγκαλύψεις και για μπαζώματα. Αυτό δεν είναι μορφή για τον πρόεδρο, τον κορυφαίο θεσμού της χώρας? 2 λεπτά. Τόσο η συγκάλυψη όσο και το μπάζωμα, θα επαναλάβω, είναι πλέον δεδομένα. Δηλαδή το κομμάτι του μπαζώματος, το ότι προκύπτει από το πόρισμα το οποίο έχουμε από τον ΕΟΔΑΣΑΜ. Δηλαδή τι λέει ότι επειδή δεν τηρήθηκε, δεν προσέξαμε στο χώρο όπως έπρεπε να προσέξουμε, δεν μπορούμε να ξέρουμε και ποια είναι η πιθανή εφλεκτή. Δεν υπάρχει εφλεκτή ύλη, κύριε Καχημάκη. Δεν έχετε ακούσει τα τελευταία πορίσματα που βγήκανε? Τους δικηγόρους συγγενών των θυμάτων δεν τους ακούτε που λένε ότι δεν υπάρχει? Δεν υπήρχε εφλεκτή ύλη. Μαζί με τα εγκληματολογικά εργαστήρια που βεβαίωσαν ότι τα βίντεο που έδειχναν άδεια και ενή την εμπορική αμαξοστοιχεία είναι γνήσια. Είναι γνήσια. Αν είναι γνήσια, πού ήταν η έφλεκτη ύλη? Δεν είναι αμφισβητούμενο στα μάξιμου της δικαιοσύνης. Τότε γιατί δεν τοποθετήσετε πριν αυτό? Υπάρχει όμως
και το πόρισμα, το οποίο λέει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό να προέκυψε από έλαια σιλικόνης. Άρα όλοι οι επιστήμονες πάντως στα πορίσματα, όλα τα υπόλοιπα λένε για τα έλαια σιλικόνης. Και το περιγράφουν με ακρίβεια από το τι έγινε. Ας αφήσουμε λοιπόν τη δικαιοσύνη και τους πραγματογνώμονες εκτός αν αμφισβητείτε το πόρισμα του επίσημου. Θα τα βρει η δικαιοσύνη όλα, μην συζητάμε δημόσια τώρα. Δεν θα μείνει τίποτα πια κρυφό, κύριε. Εμείς κάνουμε δημοσιογραφική προσέγγιση. Η προσέγγιση μας δεν είναι δικαστική, δεν κάνουμε δικαστήριο εδώ και ούτε είναι η δουλειά μας αυτή και ούτε θέλουμε κιόλας. Κάνουμε δημοσιογραφική προσέγγιση πάντα. Ναι, αλλά την ίδια στιγμή επιλέγεται ποιο πόρισμα είναι γνήσιο και ποιο όχι. Και εγώ σας λέω ότι υπάρχει ένα πόρισμα επίσημου οργανισμού του κράτους που λέει ότι είναι πολύ δύσκολο να προέκυψαν. Είναι πιθανό να υπήρξε. Το ψάχνουμε. Τώρα εδώ υπάρχει κι άλλο ένα ερώτημα. Όλο αυτό σας έχει επηρεάσει πολιτικά? Στις δημοσκοπήσεις βλέπουμε ότι το ΠΑΣΟΚ υστερεί πολύ πια έναντι της κυρίας Κωνσταντοπούλου, η οποία φαίνεται να εισπράττει, να παίρνει το μεγαλύτερο κομμάτι να καρπώνεται από όλη αυτή την υπόθεση. Και στο εσωτερικό σας πια υπάρχει μεγάλη αναταραχή από ό,τι καταλαβαίνουμε. Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς είπαμε εξ αρχής ότι το βασικό μας μέλημα δεν είναι το πολιτικό όφελος από αυτή τη συγκυρία. Συγκεκριμένα και εγώ προσωπικά και άλλα στελέχη είχαν πει ότι μισή μονάδα δεν μας ενδιαφέρει να κερδίσουμε από την υπόθεση των τεμπών. Τι μας ενδιαφέρει? Μας ενδιαφέρει να λάμψει αλήθεια. Από εκεί και πέρα, επειδή θέτεται και σωστά το ζήτημα των δημοσκοπήσεων, εμείς θεωρούμε ότι αυτή η εικόνα είναι παροδική. Γιατί είναι παροδική? Διότι όταν γίνουν οι εκλογές, όποτε και αν γίνουν οι εκλογές, ο κόσμος θα έχει να επιλέξει μεταξύ μιας πραγματικά καταστροφικής κυβέρνησης για τα συμφέροντά του και θα διεκδικήσει όχι μια εναλλακτική οργής, αλλά μια εναλλακτική διακυβέρνηση. Αυτή τη στιγμή, το μόνο κόμμα το οποίο έχει συγκροτημένο πρόγραμμα, πολιτικό λόγο, αλλά και το πολιτικό προσωπικό, τα στελέχη να εφαρμόσουν αυτό το πρόγραμμα, είναι το ΠΑΣΟΚ. Και γι' αυτό το λόγο. Αλλά ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει αυτό που λέτε. Και γι' αυτό το λόγο, αν θέλετε, δίνουμε και έμφαση στον προγραμματικό μας λόγο. Σήμερα στις 6:30 παρουσιάζουμε την εναλλακτική μας πρόταση για τη στέγαση του Art Factory. Η στέγαση, που είναι το μεγαλύτερο θέμα το οποίο αφορά ειδικά τους νέους ανθρώπους στα αστικά κέντρα. Είναι το νούμερο 1 θέμα στα αστικά κέντρα. Είναι από τα κορυφαία θέματα σε ολόκληρη τη χώρα. Σωστό αυτό που λέτε, πολύ σωστό. Βεβαίως. Εκεί λέμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα, διότι οι παρεμβάσεις της κυβέρνησης αντί να λύσουν το πρόβλημα, το όξυναν. Μιλάμε για 40.000 τουλάχιστον ακίνητα του δημοσίου και των δήμων, τα οποία μπορούν να ανακαινιστούν και να πέσουν στην αγορά. Μιλάμε για ζώνες πίεσης, όπου εκεί θα υπάρχουν έλεγχοι, για να δούμε ακριβώς πού υπάρχει το πρόβλημα και από πού προέρχεται. Ένα από τα μεγάλα προβλήματα, αν θέλετε, που έχει η πολιτική της κυβέρνησης σχέση με το στεγαστικό, είναι ότι γίνεται στα κουτουρού. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη κατεύθυνση. Δεν ξέρουμε σε ποιες περιοχές υπάρχει πρόβλημα και γιατί. Είδαμε στην Αθήνα μια παρέμβαση, η οποία προέκυψε από μια μελέτη του Δήμου Αθηναίων για τη φέρουσα ικανότητα. Δεν έχει κάθε Δήμος τη δυνατότητα να κάνει μελέτη για φέρουσα ικανότητα. Άρα χρειαζόμαστε μια υπηρεσία που να βλέπει σε όλη τη χώρα ποια είναι τα προβλήματα και από πού προέρχονται. Διότι κάπου μπορεί να προέρχεται από την Golden Visa, κάπου μπορεί να προέρχεται από το Airbnb. Κάπου μπορεί να είναι σχροκέρδια και να χρειαστεί να παρέμβει στην αγορά. Άρα χρειαζόμαστε μια τέτοια υπηρεσία και αυτό προτείνουμε μεταξύ άλλων λύσεων και καλούμε όλους τους πολίτες οι οποίοι ενδιαφέρονται για το θέμα 6:30 στο Art Factory στον Ταύρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας κύριε Αρχιμάκη.